Πάμε κινησούλα. Πάμε. Βάση, πάμε για το στόμα, για το στόμα. Πρωτοκόλλο, δεν βλέπω πρωτοκόλλο. Γυράκια ψηλά. Έτσι πάμε. Ζαντρία, η σίγμα ή έψουλα. Η σίγμα, έτσι πάμε. Η σίγμα ή έψουλα. Όλα τα μόνο στο σώμα, έτσι. Ναι. Όχι κεφάλι. Πάμε. Ανάποδο πάλι. Εκεί, μείνε τώρα, εκεί πάει στο ζήτημα. Πάει στο ζήτημα. Πάμε, γυράκια ψηλά. Τι πάει στο ζήτημα. Ποιο είναι, αυτό το ζήτημα. Πάμε και ψηλά. Έτσι. Πάμε, ωραίο τώρα αυτό. Πάμε και ψηλά. Έτσι, χέρια ψηλά. Καλά το στείλω. Πάμε εκεί. Χέρια ψηλά. Καπάει το ψηλά. Θέλω το ψεύτικο, το λόγο πάτια στραβό. Πάμε να στραβό. Εκεί. Γύρω. Έτσι, δεν θα γίνει κάτι εκεί. Έτσι, πάμε. Ξανά. Και διαβαίνεις. Κοίτα δεν βλέπω ρε. Εκεί, πάμε στο 10. Τώρα που έφυγε, στοπ. Πάμε, πάει. Πάμε στο 10 σου. Πάμε εκεί, μείνε. Πάμε. Αλφαβητικά. Πάμε τώρα, πάμε, παιδί, δεν θα μας. Κολέγα δεν βλέπω, κοντά σου πάνω. Το σπίτι, άσο. Έτσι, πάνω, γύρω. Τριάκι. Έτσι. Ανάπω, στοπ. Τι όλος.